ανομαλίας, δεν λέει να αποχωρήσει για κανένα λόγο. Κατεβείτε κάτω, μην κάθεστε σπίτια σας, μην μας ακούτε. Μην μας ακούτε, να μην έχουμε ακροατές όλοι στον δρόμο. Όλοι στον δρόμο, ο κόσμος παραμένει εκεί. Φύγετε όλοι, στείλτε μας μήνυμα ότι φύγατε και ο τελευταίος να μου το πει και να κατέβω κι εγώ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Είναι ελπιδοφόρο αυτό που έρχεται στον Ράδιο Ένταση ως πληροφόρηση ότι το blog του ΠΑΜΕ κρατάει τη Φιλελλήνων και δεν φεύγει παρά την εκτεταμένη χρήση χημικών από την αστυνομία και την σφοδρή επίθεση που κάνουν οι δυνάμεις καταστολής προς τον συγκεντρωμένο κόσμο που διαδηλώνει. Με ενημέρωση από το δρόμο τώρα από τα ανταποκριτή μας στη Βουλή. Όχι, δεν είναι από την ανταπόκριση στη Βουλή, κάνεις λάθος, είναι από τους ανταποκριτές μας στη Γαδά. Στη Γαδά. Στη Γαδά έχουν μεταφερθεί εκεί δεκάδες προσταθέντες από τη σημερινή διαδήλωση. Δεν γνωρίζουμε ακόμα για συλληφθέντες, τον αριθμό και κατηγορίες και αν υπάρχουν καταρχήν. Και να πούμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν μόλις 10 με 15 άτομα συγκεντρωμένα απ' έξω. Ωστόσο από καλέσματα που έχουμε δει σε διάφορους διαδικτυακούς χώρους, πιστεύουμε ότι εφόσον ανακοινωθεί ο αριθμός των συλληφθέντων, θα πρέπει να υπάρξει και κάποια συγκέντρωση έξω από τη Γαδά. Σε άλλα η συνεδρία στη Βουλή δείχνει να συνεχίζεται. Σιγά σιγά ξανασυσπυρώνεται και γίνεται προσπάθεια επαναπροσέγγισης της πλατείας, η οποία δεν είχε ποτέ αδειάσει εντελώς. Για να αποφύγει τα δακρυγόνα ο κόσμος πηγαίνει προς την Πανεπιστημίου συγκροτημένα και ψύχρεμα, με καμία διάθεση ωστόσο να φύγουν παρά να αποφύγουν τα δακρυγόνα και να επιστρέψουν. Και ενώ από προπήλαια πλησιάζουν 4 δημιουργίες με σκοπό να προσεγγίσουν το Σύνταγμα, και ενώ στην Πανεπιστημίου υπάρχει κόσμος που κινείται προς την κατεύθυνσή τους, να δούμε πώς θα πάει αυτό και πώς θα λυθεί αυτή η εξίσωση με τις δυνάμεις καταστολής να πηγαίνουν προς το Σύνταγμα και διαδηλωτές να απομακρύνονται προς στιγμήν από το Σύνταγμα για να αποφύγουν τα δακρυγόνα. Γενικευμένες διαβάζουμε στο ίντερνετ συγκρούσεις μπροστά στο public κόσμου με δυνάμεις καταστολής που απαντούν με χημικά. Απίστευτος ελιγμός του Υπουργού Οικονομικών, του κυρίου Στουρνάρα, κυρίως κατευθυνισμών. Απέσυρε την τροπολογία για τους εργαζόμενους στη Βουλή. Είναι, όσο και αν ακούγεται απίστευτο, ο κύριος Στουρνάρας έκανε τελευταία στιγμή αυτή την απίστευτη κολοτούμπα. Απέσυρε υπό το βάρος της απειλής των εργαζομένων στη Βουλή για απεργία και διακοπή της συνεδρίας. Ο κύριος Στουρνάρας, μην έχοντας από πού να πιαστεί, απέσυρε την τροπολογία για τους εργαζόμενους στη Βουλή, οι οποίοι δεν θα μπουν όπως φαίνεται και αυτοί στο ενιαίο μισθολόγιο, ούτως ώστε οι εργαζόμενοι στη Βουλή να επιστρέψουν στα πόστα τους και η συνεδρία να συνεχιστεί κανονικά και τα μέτρα να περάσουν. Αυτά και έξω από τη Βουλή ένταση. Να πούμε στους υπαλλήλους της Ρόλης, εξαιρεθούν από το ενιαίο μισθολόγιο. Έγινε αμέσως πράξη από τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Στουρνάρα, απέσυρε την τροπολογία, τους εξαιρεί από το ενιαίο μισθολόγιο και επιστρέφουν στα πόστά τους. Μπράβο τα παιδιά, είναι μια νίκη των υπαλλήλων της Βουλής που έδρασαν αστραπιαία, αλλά βάζοντας μπροστά το κοινό καλό και όχι και καθόλου οπορτουνιστικά, καθόλου. Δεν δίστασαν καθόλου, με το που ικανοποιήθηκαν τα δικά τους και μόνο αιτήματα να άρουν την απεργία. Βεβαίως, το προσωπικό συμφέρον πάνω απ' όλα, το απέδειξαν περίτρανα. Τι και αν πιστέψαμε κάποιοι ότι μπορεί και να διαλυόταν, να έλεγε η συνεδρίαση στη Βουλή, επειδή κάποιοι είχαν αυτή τη φοβερή ιδέα της απεργίας. Τρομερό, και είναι συγκλονιστικό απ' έξω να κυνηγέται κόσμος, να πέφτουν δακρυγόνα και την ίδια ώρα 50 μέτρα πιο μακριά μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο να υπάρχουν άνθρωποι που
και πάλι σκύβουν το κεφάλι, συμφωνούν. Δεν ξέρω τι να πω ειλικρινά, δηλαδή έχουν βιάσει λίγο, υπάρχει αυτό το πράγμα. Ισχύει αυτό που έλεγες νωρίτερα, που όταν λέγαμε στην αρχή για την απεργία, που λέγαμε ότι ποιοι είναι οι υπάλληλοι της Βουλής. Βέβαια μπορούμε να δούμε και μια θετική πλευρά σε αυτό το πράγμα, ότι με έναν πολύ απειλητικό αγώνα μπορείς και να πετύχεις τους στόχους σου. Δηλαδή να βλέπουμε και τη θετική πλευρά σε αυτό. Είναι μια... Δεν είναι του κινήματος, δεν είναι του κινήματος καθόλου. Ούτε είναι νίκη, κατάδια είναι. Αλλά συμβαίνουν και αυτά. Εμείς να δώσουμε έμφαση στο ότι με τις απεργίες μπορείς να πετύχεις πολλά πράγματα. Σταδίου και Καραγιώργη Σερβίας συνεχίζεται η ένταση, καίγονται στάσεις με αυξανόμενη τάση. Συνεχίζεται η επίθεση των δυνάμεων καταστολής. Λίγα μόλις λεπτά μετά την απόσυρση από τον κύριο Στουρνάρα καθημισμών κύριο Υπουργό Οικονομικών της τροπολογίας για τους υπαλλήλους της Βουλής και την εξαίρεση των υπαλλήλων της Βουλής από το ενιαίο μισθολόγιο και την γενικευμένη επίθεση από τις δυνάμεις καταστολής, μεγάλο πλήθος κόσμου παραμένει συγκεντρωμένο στη Φιλελλήνων και στην Ερμού, και ενώ εξακολουθεί από τις δυνάμεις καταστολής η χρήση χημικών, υποχώρησε το Πάμε προς τη Σταδίου, η συγκεντρωμένη του Πάμε, και η Βασιλέως Γεωργίου, όπως συμβαίνει και σε όλες τις τελευταίες διαμαρτυρίες συγκεντρώσεις στο Σύνταγμα, η Βασιλέως Γεωργίου είναι κατηλημένη από τις δυνάμεις καταστολής. Πολλές φορές έχουν δείξει την πρόθεσή τους οι αστυνομικοί πρώτα απ' όλα να προστατεύσουν τα ξενοδοχεία. Ιστορίες που κάνουν το γύρο των social media για τη δράση της αστυνομίας είναι πολλές και ανατριχιαστικές. Μιλάνε για άγρια καταστολή από την πλευρά της αστυνομίας, για ρήψη δακρυγόνων με τυφέκιο πάνω ακριβώς στους διαδηλωτές και στοχευμένα. Ιστορίες που κάνουν το γύρο των social media για τη δράση της αστυνομίας είναι πολλές και ανατριχιαστικές. Μιλάνε για άγρια καταστολή από την πλευρά της αστυνομίας, για ρήψη δακρυγόνων με τυφέκιο πάνω ακριβώς στους διαδηλωτές και στοχευμένα. Και μια ενημέρωση για τα συνδικαλιστικά. Ενώ η αυτόνομη παρέμβαση προτείνει την κλιμάκωση των κινητοποιήσεων στη ΓΕΣΕ, η Πάσχη και η ΔΑΚΕ αρνούνται. Με αργό αλλά σταθερό ρυθμό επιχειρείται επανακατάληψη της πλατείας του Συντάγματος και συγκέντρωση του κόσμου και πάλι στην αρχή, ενώ υπάρχει κόσμος και προς τα προπήλαια και προς τις στήλες του Ολυμπίου Διός, αλλά και από την κάτω μεριά της πλατείας του Συντάγματος. Σε αυτούς τους δρόμους, σε αυτή την κοινωνία, διώξτε το μνημόνιο και την πνευμονία, φωνάζει ο κόσμος. Η συζήτηση για το μνημόνιο 3 στη Βουλή συνεχίζεται κανονικά και φαντάζομαι σε λίγο θα ξεκινήσει και η ψηφοφορία, τόσο αν πάει για πολύ αργά. Χθες που παρακολουθούσα, η συζήτηση πήγε τουλάχιστον μέχρι τις 4 και κάτι που άντεξα εγώ. The end of laughter and soft light. The end of nights we try. Μια ενημέρωση από το Βόλο. Εκεί έμποροι και βιοτέχνες απέκλεισαν την Τράπεζα της Ελλάδος. Εξακολουθεί η ρήψη χημικών στην Καραγιώργη Σερβίας. Για ακόμη μια φορά οι δυνάμεις καταστολής έχουν πνίξει την διαδήλωση στα χημικά όσο γίνεται, όσο μπορούν να εκενώσουν την πλατεία του Συντάγματος.
Μαχίες και οδομαχίες με τα ΜΑΤ από εκατοντάδες νέους σταδίου και πανεπιστημίου. Ο κόσμος παραμένει στην Αμαλίας, στο ύψος της Ξενοφόντος. Ναι. Δεν φεύγουν, υπάρχουν συνθήματα, υπάρχει παλμός και όλα αυτά, ενώ η επίθεση από τις δυνάμεις καταστολής συνεχίζεται. Ο κύριος Τουρνάρα μας κάνει πλάκα στη Βουλή. Ανέφερε ότι θα επανέλθει με νομοθετική βελτίωση όσον αφορά για την απόσυρση της τροπολογίας για τους υπαλλήλους της Βουλής. Ο Χρυσοχοΐδης αυτή τη στιγμή έχει το λόγο στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, την ώρα που προεδρεύει ο κύριος ο Πολύς κύριος Μεϊμαράκης. Η διαδήλωση έχει σπάσει σε κομμάτια, βρίσκεται σε διάφορα σημεία γύρω από την πλατεία του Συντάγματος, στην οποία εξακολουθεί η ένταση με ομάδας διαδηλωτών με τις δυνάμεις καταστολής. Οι Αύρες δεν έχουν κινηθεί, παραμένουν στα λουλουδάδικα. Και μες στην πλατεία του Συντάγματος, την ώρα που οι κύριοι Καμένος και Λαφαζάνης έχουν ζητήσει πάρα αυτά την παραίτηση του Υπουργού Οικονομικών του κυρίου Στουρνάρα, χωρίς βέβαια να καταθέσουν πρόταση μομφής. Ναι, η Αμαλίας παραμένει ασφυκτικά γεμάτη, όπως μαθαίνουμε, και ενώ ισχύει η προηγούμενη πληροφόρηση για διάσπαρτο κόσμο γύρω από το Σύνταγμα και προς στήλες Ολυμπιούδιος. Το βήμα της Βουλής τούτη την ώρα ο βουλευτής της Χρυσής Αυγής, ένας βουλευτής της Χρυσής Αυγής, ο κύριος Παπάς, είναι ο κύριος που ζήτησε και πήρε τη σύλληψη του Γέροντα Παστίτσιου για τη σελίδα του στο Facebook. Όλα τα μπλοκ της αριστεράς, τα Σωματεία και το Πάμε παραμένουν Αμαλίας και Φιλελλήνων. Ξεκίνησε η πορεία του Πάμε. Στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη. Ναι, με το που ολοκληρώθηκε της Αθήνας. Ξεκίνησε η πορεία του Πάμε στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχει πρέπει να πήραν το αεροπλάνο. Δύσκολο. Για πληροφόρηση, πολλοί κόσμος Αμαλίας και Ξενοφόντος, ενώ νέες δημιουργίες καταφτάνουν συνεχώς στην πλατεία του Συντάγματος. Οι Αύρες, από τελευταία πληροφόρηση, ξέρουμε ότι παραμένουν μπροστά στα λουλουδάδικα. Και ενώ σπρώχνεται ο κόσμος προς Ομόνια με χημικά, κορδώνει τον ΜΑΤ στην Ιπποκράτους, δεν αφήνουν τον κόσμο να πλησιάσει την Ακαδημίας. Συγκρούσεις στην κάτω πλευρά του Συντάγματος, φωτιά στα McDonald's, δημιουργίες φορμούν και από Μητροπόλεως, κρότου λάμψης από Σύνταγμα. Και πολύ έγκυρη πηγή μας ενημερώνει ότι άνοιξε ο σταθμός του μετρό στο Πανεπιστήμιο. Έχει ανοίξει ο σταθμός του μετρό. Επαναλαμβάνουμε, ο σταθμός του μετρό στο Πανεπιστήμιο είναι ανοιχτός και εσείς ακούτε ράδιο ένταση 100,1 από το FM και ιντερνετικά www.endasifm.org. Παρεμβολή στις κυρίαρχες συχνότητες. Ο πυρήνας του κόσμου είναι συγκεντρωμένος στην Αμαλίας. Μένει να δούμε όσο λυπηρό κι αν είναι που το λέω και θα κάνουμε τα μάτια αυτό. Γεμάτες οι οδοί Πανεπιστημίου και Σταδίου από κόσμο, από Κοραή έως Ομόνια, γεμάτες με κόσμο. Είναι ο κόσμος που αποθήθηκε, που σπρώχθηκε και κυνηγήθηκε προς την Ομόνια, αλλά δεν έχει φύγει. Δέησε ο κ. Λαφαζάνης να κάνει μία δήλωση για το όργιο καταστολής που συμβαίνει απ' έξω. Ζήτησε να σταματήσει το παιχνίδι με τις Αύρες και τα ΜΑΤ, που κατάφερε κάποιος από αυτούς τους αριστερούς σε πάση περιπτώσει να πει μια κουβέντα για αυτό που γίνεται απ' έξω, ενώ αυτοί είναι μέσα χαλαροί και πίνουν τσάι. Ενημέρωση για τις 10 προσαγωγές που έγιναν στο μπλοκ του Ρωσινάντε ότι έχουν αφαιθεί ελεύθεροι. Χημικά Πανεπιστημίου και Ερμού, που φαίνεται να έχει μεταφερθεί η ένταση, και μοιάζει το σχέδιο της αστυνομίας για την εκένωση της πλατείας του Συντάγματος σιγά σιγά να αποφέρει καρπούς. Η ένταση που επικρατεί στους δρόμους είναι ένα γεγονός ασήμαντο σε σχέση με την ένταση που επικρατεί στο γραφείο του Προέδρου της Κοινοβουλευτικής Ομάδας του ΠΑΣΟΚ, του κ. Βενιζέλου, ο οποίος βάζει χοντρό χέρι, ας μου επιτραπεί η έκφραση, στους βουλευτές του και δει στους αντάρτες. Νομίζω πως είναι το τέλος της καριέρας του κυρίου Σκανδαλίδη στο ΠΑΣΟΚ το σημερινό.
συγκρούσεις περιμετρικά της πλατείας του Συντάγματος, και ενώ δημιουργίες των ΜΑΤ μπαίνουν μέσα στην πλατεία και ετοιμάζονται την εκενωμένη από διαδηλωτές πλατεία του Συντάγματος. Ειδικά μια τέτοια μέρα η εικόνα των δημιουργητών των δυνάμεων καταστολής μέσα στην πλατεία του Συντάγματος είναι εικόνα ντροπής. Μπαίνουν και πετάνε δακρυγόνα στο πλήθος. Δακρυγόνα και στην είσοδο του μετρό στο Πανεπιστήμιο. Το μετρό του Πανεπιστημίου που άνοιξε για να εξυπηρετηθεί ο κόσμος με απόφαση των εργαζομένων φυσικά. Δεν κολλώνουν οι δυνάμεις των ΜΑΤ, πετάνε δακρυγόνα και μέσα στην είσοδο. Breaking hot news, γιατί όσα γίνονται απ' έξω από τη Βουλή φυσικά δεν έχουν καμία σημασία. Η ένταση που επικρατεί, ο κόσμος που κυνηγέται, που τρομοκρατείται, που τρώει ξύλο, που τρώει χημικά. Ο κύριος Σαμαράς ζήτησε από τον Υπουργό Οικονομικών του, τον κύριο Στουρνάρα, να επαναφέρει τη διάταξη για τους υπαλλήλους της Βουλής. Διόρθωση: 8 από τους 10 προσαχθέντες του μπλοκ του Ρωσινάντε είναι ελεύθεροι. Μάχες μένουν στο άγαλμα του Βενιζέλου και Πανεπιστημίου, χημικά από Όθωνος. Σπρώχνουν πάλι τον κόσμο προς τη στήλη του Ολυμπίου Διός, ενώ υπάρχουν καταγγελίες ότι στριμώχτηκε κόσμο στην Όθωνος και τους ρίχνουν χημικά σε ευθεία βολή. Και καταγγελίες για ασφαλίτες σε ρόλο πανικόβλητων πολιτών που σπρώχνουν τον κόσμο μακριά από τη Βουλή για να σωθούν τάχα. Εξακολουθεί ένταση διότι ο κόσμος δεν φεύγει. Υπάρχει κόσμος που έχει κατέβει κάτω αποφασισμένος να διαδηλώσει και θα διαδηλώσει. Με κάθε επιφύλαξη μεταφέρουμε και την καταγγελία ότι έχουν μπει αστυνομικοί στο ιατρείο του Συντάγματος. Αυτό γίνεται τώρα. Τα ΜΑΤ προσπαθούν να εκενώσουν και να κρατήσουν εκενωμένη την πλατεία του Συντάγματος και τον χώρο μπροστά από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Οι διαδηλωτές κάνουν προσπάθειες να επανακαταλάβουν την πλατεία και τον χώρο αυτό. Αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Σκούπα από Βασιλέως Γεωργίου. Τα ΜΑΤ πετάνε κρότου λάμψης και δακρυγόνα στην Όθωνος. Προσπαθούν να αποθήσουν τον κόσμο. Επίθεση με χημικά προς στην Αμαλίας, χημικά προς τον κόσμο συνεχώς, με προσπάθεια να αποθήσουν τον κόσμο, να τον διώξουν όσο πιο μακριά γίνεται από την πλατεία του Συντάγματος, από τη δεξιά πλευρά προς τον άγνωστο στρατιώτη, όπως βλέπουμε τη Βουλή, δηλαδή προς τη μεριά των στήλων του Ολυμπίου Διός, υπάρχει πλήθος κόσμου συγκεντρωμένο. Το Πάμε δεν έχει φύγει, ανεβαίνει την Αμαλίας και κατευθύνεται προς Σύνταγμα. Θα πάνε λογικά να ανασυνταχθούν, να σταθούν την ώρα που στο βήμα του Ελληνικού Κοινοβουλίου είναι η γραμματέας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, η κυρία Λέκα Παπαρίγα. Ενώ αλλού διαβάζουμε πως το Πάμε φεύγει προς Πειραιώς, αλλά νομίζω πως δεν θα φύγει το Πάμε, τουλάχιστον όχι ακόμα. Γίνεται προσπάθεια να χτυπηθεί ο κόσμος που είναι στην Αμαλίας, γίνεται επίθεση Αμαλίας με Όθωνος από τα ΜΑΤ, Αμαλίας και Ξενοφόντος. Γίνεται επίθεση, προσπαθούν να διώξουν τον κόσμο, ο κόσμος δεν φεύγει. Παρά λοιπόν τις προσπάθειες των δυνάμεων καταστολής, υπάρχει ακόμα αρκετός κόσμος συγκεντρωμένος γύρω από την πλατεία του Συντάγματος, αποφασισμένος να φτάσει και πάλι μπροστά στο Κοινοβούλιο και να διαδηλώσει. Η πληροφόρηση είναι αυτή και παραμένει και επιβεβαιώνεται για κόσμο συγκεντρωμένο στην Αμαλία στο Σύνταγμα, επίθεση στον κόσμο αυτό. Ο κόσμος όμως δεν υποχωρεί, δεν φεύγει, δεν σπάει. Οι πληροφορίες που έχουμε είναι το Πάμε ανεβαίνει τώρα την Αμαλία προς Ζάπιο. Οι πληροφορίες μιλάνε για ισχυρή περιφρούρηση του Πάμε, συντεταγμένες τις δυνάμεις, και ας ελπίσουμε ότι δεν θα φύγουν. Έχουν εξάλλου κάνει ρεκόρ παραμονή στο Σύνταγμα σήμερα. Εντάξει, στη λέξη θράσ στο λεξικό δίπλα του να έχει φωτογραφία του κυρίου Χρυσοχοΐδη, ο οποίος έχει κάνει δηλώσεις για την ομή βία που χρησιμοποιεί η αστυνομία και οι δυνάμεις καταστολής προς τους διαδηλωτές, και έχει πει ότι αυτό πράγμα είναι ντροπή, να μαζέψουν τα ΜΑΤ που είναι τόσο βία. Ο κύριος Χρυσοχοΐδης, ο οποίος έχει διατελέσει 2 ή 3 φορές υπουργός προστασίας του πολίτη. Φαίνεται σιγά σιγά η πλατεία του Συντάγματος να επανακαταλαμβάνεται από κόσμο. Τα μπλοκς που είχαν παραμείνει συγκροτημένα στους γύρω δρόμους
κάνουν προσπάθεια σιγά σιγά να επανακαταλάβουν το χώρο μπροστά από τον άγνωστο στρατιώτη. Στο μικρόφωνο τώρα θα σας αποχαιρετήσουμε εμείς με τους αγωνιστικούς χαιρετισμούς μας και την ευχή για την νίκη, και θα δώσουμε πάσα στον Λύκο. Σε 100,1 στα FM, αλλιώς στο site μας, το έντασfm.org. Ο Λύκος πίσω από το μικρόφωνο αυτή τη στιγμή. Το Σύνταγμα να καταλαμβάνεται από τον κόσμο, ο κόσμος πηγαίνει, δεν τον ενδιαφέρουν τα δακρυγόνα κτλ. Είναι αποφασισμένος πλέον. Συνεχίζουμε με μουσικούλα. Φύγαμε. Οι Αμαλίας προσπαθούν πάρα πολύ, αλλά δεν τα καταφέρνουν. Ο κόσμος αντιστέκεται και παραμένει εκεί. Αν και πέφτει το λάμπης, προσπαθεί και ρίχνουν φυσικά και το λάμπης του Πανεπιστημίου. Είναι ένα πράγμα που δεν καταλαβαίνετε κατά για το Πανεπιστημίο. Αυτή η λέξη είναι άγνωστη. Ο κόσμος δεν φεύγει, ό,τι και να κάνει η αστυνομία. Συνεχίζουμε με μουσικούλα. Για την κατάσταση στο Σύνταγμα, όλα είναι καλά. Ο κόσμος μαζεύεται, αν και η αστυνομία προσπαθεί να τους διώξει με τρονουλάψεις. Δεν φεύγει κανείς, κατεβείτε και στον δρόμο. Να μην έχουμε ακροατές, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Όλοι στον δρόμο. Που εγώ τα πίστεψα.